Λοιπόν, μιλάμε για θεολογία χωρίς να έχουμε καταλάβει ότι ο πατέρας κάθε ψεύδους, τρέλας, σχιζοφρένειας, γενικώς κάθε ψυχικών παθήσεων είναι ο σατανάς, που τις περισσότερες φορές μπαίνει μέσα από επιθυμίες ανθρώπων και κάνουν το θέλημά τους. Εδώ πέρα αυτός έχει δαιμόνιο και αποκαλύπτει πράγματα τα οποία στην ουσία τα έχει αποκαλύψει η ίδια αποκάλυψη. Απλά οι άνθρωποι τυφλώνονται από τη ματαιότητα αυτής της ζωής, δεν μπαίνουν σοβαρά ότι υπάρχει διάβολος και ότι υπάρχει ακόμα και στον κάθε καθημερινό άνθρωπο που θα δουν μπροστά του, γιατί μπαίνει από μικρές τρυπίτσες, όλοι έχουν χίλιες πέρνες που ούτε ο ίδιος ο άνθρωπος μπορεί να τη συνειδητοποιήσει από πού θα του έρθει, η επιθυμία, ο πειρασμός ή ακόμα και να κάνει το θέλημα του διαβόλου που είναι να κάνει κακό έργο στον συνάνθρωπο. Και έτσι βγαίνει αυτή η βρώμα και δυσοδεία και μάλιστα ένα σημείο των καιρών είναι ότι ψυγίσεται, ένικεν της πολλής ανομίας, ψυγίσεται η αγάπη πολλών. Βέβαια, όταν βλέπεις ότι μέσα στους ναούς υπάρχει κακία, το φρόνημα των ανθρώπων, το εγώ τους, και ότι δεν σηκώνουν ο ένας τον άλλον, αλλά νομίζουν οι άνθρωποι ότι είναι από μόνοι τους καλά, σαν να πιστεύουν ότι θα αναστηθούν από μόνοι τους. Και εξάλλου μας έχει πει ο Θεός, όλοι θα αναστηθούν, άλλης κρίση, άλλης κατάκριση. Εδώ πέρα τώρα θα ακούσουμε διάφορα συγκλονιστικά πράγματα σε αυτό το βιντεάκι για όσους δυσπιστούν στην αλήθεια της Ιεράς Αποκάλυψης και θεωρούν τίποτα. Γιατί και μην ξεχνάμε, η πτώση ήρθε στον Αδάμ και στην Εύα λέγοντας τίποτα δεν είναι να παραβούμε την εντολή και να φάμε τον απαγορευμένο καρπό. Αλλά όμως τα ψώνια της αμαρτίας, της ασέβειας και της αίρεσης είναι πάντα θάνατος. Πάντα θάνατος, αν έστω και αν έρθει μετά από χρόνια. Εντάξει, αυτή είναι η αλήθεια και επιστήμη που δεν λαμβάνει σοβαρά τα έργα του διαβόλου, όπως είναι, έχει πληρώσει η μασονία τις επιστήμες ψυχολογία, ψυχιατρική για να βγάζουν στην πάντα την αλήθεια του Χριστού και κοιτάνε οι άνθρωποι να θεραπευτούν χωρίς να φανερωθεί αλήθεια. Και εγώ πέρασα πρόσφατα αυτό το ατυχηματάκι με τα αμάξι που δεν είχε δει ο Παναγιώτης μια μικρή λεπτομέρεια και όμως αυτή η μικρή λεπτομέρεια που δεν είδε, τι έκανα, Θεέ μου, φανέρωσέ του αυτό που φταίει. Το έβγαλε, αυτό μου λέει, μαλλιά δεν έχω ξαναδεί, κάτι σαν δαχτυλιδάκι το βγάζει και έγινε καλά τα αμάξια και σταμάτησαν τα νερά να στάζουν και τώρα μπορώ και τακτοποιούμε από εδώ και από εκεί. Θέλω να πω, χωρίς φώτιση Θεού, του λέω, μόλις ήρθε τη δεύτερη φορά Παναγιώτη, δεν το περίμενα αυτό. Κάτι σου διέφυγε, αμαλή, έχεις δίκιο, μου λέει, αυτό το πράγμα έτρωμα σύγκορμος. Δεν το έχω ξαναδεί, ήταν ένα τόσο μικρό που σου έκανε αυτή τη ζημιά. Δηλαδή επικαλέστηκα τη βοήθεια του Θεού, φανέρωσε Θεέ μου τι φταίει. Πόσοι άνθρωποι σήμερα πριν την ενέργειά του ζητάνε πρώτα να προσευχηθούν, μου έρχεται μια ιδέα ότι αυτός έχει αυτό και πρέπει να πάω να του κάνω καταγγελία, φανέρωσε μου Θεέ μου, μήπως κάνω αδικία και το βρω μπροστά μου. Αλλά τυφλωμένοι άνθρωποι νομίζουν ότι πιστεύουν, έχουν το πρόστιμα της ευσεβίας, ενώ τα έργα τους απέχουν ουσιαστικά από την ευσέβεια. Γιατί έχουν το δαιμόνιο εγώ είμαι καλά. Εγώ τρώω καλά, είμαι καλά, εγώ λειτουργεί καλά το μυαλό μου. Αυτή κοίτα πώς κάνει, χωρίς να μπορούν να δουν την αιτία, τι φταίει. Δυστυχώς αυτά γίνονται και οι άνθρωποι δεν είναι δύσκολα να πιστέψουν όπως θέλει ο Θεός. Να ακούσουμε τώρα εδώ πέρα που λέει για τις μαγείες που γίνονται και για τη μαντεία που είναι ένα πολύ κακό είδος της μαγείας. Σατανισμό φουλ λέει. Θα δείτε τώρα το βιντεάκι. Και το βράδυ πάνε να κάνουν μασονίες, το βράδυ κάνουν μεσατολολατρίες, οι δεσποτάδες και το πρωί βγαίνουν και κάνουν λειτουργίες και ευλογάνε το λαό. Δαιμονισμένος αυτός που μιλάει και έχει βγει αυτή η ομιλία, μου είπε ο φίλος μου που ξέρουμε ότι είμαστε κοντά στη Δευτέρα Παρουσία. Ολοκληρώνεται το χάραγμα και τα έσχατα δεν έχουν διάρκεια 100 χρόνων. Το μυστήριο της ανομίας ήδη ξεκινάει από μετά που αναλήφθηκε ο Χριστός. Οι άνθρωποι δεν το δέχτηκαν όλοι παρόλο που αναστήθηκε και το βλέπουμε και στην εποχή μας πόσο υπάρχει σατανισμός. Το σκάνδαλο που είχε γίνει με τους σατανιστές παλιά που είχα ακούσει, που τους πήσανε φυλακή τελικά. Ακούστε τώρα τι λέει εδώ πέρα. Ο κόσμος δεν πιστεύει ότι ο Σατανάς είναι ο δημιουργός κάθε νόσο και μαλακίας, δυστυχώς. Και γι' αυτό και εξαπατήθηκαν και με τα εμβόλια. Αντί να ψάξουν τι φταίει, όπως τότε με το θαύμα των Αγίων Θεοδόρων που λένε μοιασμένα τα τρόφιμα, μην τα φάτε και πάθετε ζημιά, τα θεωρούν τίποτα τη μόνηση μέσω των φαρμάκων οι άνθρωποι. Αφού δεν καταλάβει ο κόσμος, αφού σου είπα
όλοι έκδοτοι ράμε. Είναι στα τελευταία χρόνια, γι' αυτό εμείς χορεύουμε τώρα, ό,τι κάνουμε τώρα ράμε. Γι' αυτό είμαστε τώρα μέσα σε έξαρση τώρα. Δεν υπάρχει κανένας κάτω στην κόλαση. Χαρά έχετε, όλοι δεν μας πάνε. Ο κανένας δεν είναι κάτω. Όλοι δεν μας πάνε εδώ, Ωραία, όλοι. Αυτό είναι αλήθεια που σου λέω. Αν και είμαστε βέβαια αυτό δεν υπάρχει κανένας κάτω. Και ποιος σκολάζει. Μόνοι τους κάνουμε, αυτά τα κανονίζει ο άλλος να με. Έχουμε και τίποτα μερικούς έτσι και αφεντρία, αλλά όλοι κάτω είναι. Πάνε κάτω, κάνουμε έτσι, αλλά όλοι πάνω είμαστε. Αφού μάγοι είμαστε συνέχεια, μας καλούν συνέχεια μάγοι. Έχουν φτάσει σε έξαρση μαγεία. Ο σατανισμός, έχουμε βάλει και την νεολαία μέσα στο σατανισμό φουλ. Στην πορνεία και στο σατανισμό, Σατανισμό φουλ. Κάργα οι μαγείες, κάργα. Κάθε σπίτι πάει στη μαγεία. Με το πρόσχημα κάνω καλό. Μην μυρίσει η γυναίκα ότι ο άντρας μπορεί λίγο να ξεφύγει. Πάμε σε ένα μάγο γιατί σώζουμε το σπίτι. Μα έτσι σου λέει ο διάβολος. Πήγαινε κάποιος εδώ σου φύγει το στρες. Πήγαινε πόνεψε, εκτονώνεσαι. Πάντα με ένδυμα προβάτο εμφανίζεται ο σατανάς στις ζωές των ανθρώπων. Αφού λέει το θέλετε, αφού περισσότερο είναι παπικοί εδώ μέσα. Όλοι είναι παπικοί, αφού οι κομμενιστές είναι και παπικοί όλοι εδώ μέσα. Τα λέω κανένα βλάκα, αφού λέω, εγώ είναι βλάκα, μπορεί να είμαι αυτό που είμαι, αλλά να ξέρω εγώ ένα βλάκα. Πες μέσα. Από το γέλιο φαίνεται ότι έχει δαιμόνιο. Αυτός θα το κάνει τηλεόραση δεύτερο Βατικανό. Ήδη του έχουν βάλει να μην δεν το ξέρεις αυτό, δεν το έχεις γράψει αυτό και καλύτερα μην το γράψεις καθόλου. Δεν το ξέρεις αυτό το πιστικό. Μόνο μεταξύ μας, ναι. Όχι, δεν το λέω, το χαζό σήμερα το πω. Για τον Πάπα, για τον καινούργιο που έχουν κάνει. Και τον παλιό να με το έχουν κάνει εδώ πέρα. Πες, μεταξύ μας, δεν το πω. Τα γράψεις, αφού τα γράψεις εδώ πέρα. Βλάκα, αφού τα γράψεις, βλάκα, στο διάλογο, αφού το κόμμα, βλάκα. Και τα κάπου τα βγάζεις στο διάλογο. Εμείς τι κάναμε, δεν το να το πεις κανένα πουθενά. Όχι, δεν το λέω. Δεν το λες, Πού είσαι, τα ξέρεις. Σαν να άλλαξε και το έχω κάνει αρχή επισκοπή εδώ πέρα. Του έχουν φτιάξει και οίκημα με τους καρδιναλίους εδώ πέρα. Γελάνε τα δαιμόνια με την καρατάντια των ανθρώπων που τα θεωρούν ανύπαρκτα και ο ένας πολεμάει τον άλλον, τον συνάνθρωπό του. Τι του κάνει. Λες και γι' αυτό που ο Θεός, αν δεν περάσει η οπτική σας αυτή των Φαρισαίων, δεν θα εισέλθετε στη Βασιλεία των Ουρανών. Έχουν απορρίψει οι άνθρωποι τα όρατα έργα, αυτά που δεν βλέπουν. Αυτή κάνει αυτό, έχει παλαβομάρα. Να πάρει φάρμακα. Δεν μπορούν να καταλάβουν τι γίνει. Το κεφάλι είδος μαγείας σκληρό. Που υπάρχουν ευτυχώς άνθρωποι χαρισματικοί του Θεού και στο διώγουν αυτό το βάρος. Μόνο ένας που έχει βγάλει αυτό το πράγμα μπορεί να καταλάβει την απάτη των γιατρών, των φαρμάκων και τον άειλο, τον αόρατο πνευματικό κόσμο και τις δυνάμεις τις σκοτεινές που τις διοχετεύουν ο ένας τον άλλον. Δεν είναι μόνο ο φόνος ο κακό που σου κάνει άνθρωπος, η μαγεία, η μαντεία, η τρέλα. 1002 ειδικά μπορεί να σου κάνει άνθρωπος με δυνάμεις του διαβόλου. Αφού λέει προσκύνησέ με και όλα δικά σου, σου κάνω το θέλημά σου. Δεν είναι τίποτα. Δεν λέει κάπου λέει γράφει μέσα που τα ξέρουν, τα έχω διαβάσει ότι θα πλανηθούν πολλοί στους μεγάλους πόλους και θα βάλει μέσα ο μεγάλος, δηλαδή ο δικός μας, θα βάλει μέσα κάποιους για να πλανήσουν τους άλλους.